Σήμερα έχω μαζί μου τον Λίσανδρο Νικολάου και τη Βασιλική Δαλακιάρη, συνδιοργανωτές του PyCon Greece, που είναι αφιερωμένο στη γλώσσα προγραμματισμού Python και στην ενεργή κοινότητά της. Και έρχεται 29 με 30 Αυγούστου στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων για πρώτη φορά. Και σήμερα θα συζητήσουμε λίγα πράγματα γι' αυτό. Καταρχήν, θέλετε να συστηθείτε για όσους μπορούν να σας γνωρίσουν. Βασιλική, θες να αρχίσεις? Φυσικά. Καλησπέρα, Λένα, αρχικά. Είμαι η Βασιλική Δαλακιάρη, όπως είπες. Είμαι προγραμματίστρια. Εργάζομαι σε μια εταιρεία στο τμήμα έρευνας. Και παράλληλα, το πάθος είναι οι κοινότητες. Μία από αυτές που έχω πολύ στην καρδιά μου είναι το PyGreece και φέτος οργανώνουμε το πρώτο PyCon στην Ελλάδα. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Λίσανδρε. Εγώ είμαι ο Λίσανδρος και εγώ προγραμματιστής. Εργάζομαι σε μια εταιρεία γενικώς στο Python Community, είναι η δουλειά μου. Αλλά συγχρόνως, όπως είπε και η Βασιλική, είναι και το πάθος μου, τα communities γενικότερα και το Python Community πιο συγκεκριμένα. Το PyGreece ξεκίνησε πριν από λίγο καιρό και ναι, έρχεται το συνέδριο και σιγά σιγά γίνεται πραγματικότητα, γίνεται όλο και πιο τρομακτικό δηλαδή, αλλά θα πάει καλά, πιστεύω. Να πω εδώ ότι το μικρόβιο, άμα αρχίσεις και έρχεσαι σε επαφή με τα communities, δεν φεύγει εύκολα. Εδώ θα κολλήσετε, είμαι σίγουρη. Θέλετε να μας πείτε έτσι λίγα λόγια για το πρώτο αυτό συνέδριο, τι σημαίνει για την κοινότητα της Python στην Ελλάδα και τι σημαίνει έτσι αυτό το πρώτο συνέδριο που είναι πιο focused πλέον στην Python γλώσσα. Δεν ξέρω ποιος θέλει να... Εννοείται. Μπορώ να πω εγώ. Ναι. Λοιπόν, το PyCon Greece, όπως είπαμε, είναι το πρώτο Python συνέδριο στην Ελλάδα. Είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Μπορώ να μιλήσω λίγο έτσι για την ιστορία και για το πώς ήρθε η ιδέα, γιατί νομίζω είναι αρκετά ενδιαφέρον. Είχαμε ξεκινήσει πριν από περίπου 2 χρόνια το καλοκαίρι. Είχαμε βρεθεί με ένα άλλο παιδί που δυστυχώς δεν είναι εδώ σήμερα, είναι διακοπές όμως, οπότε περνάει καλά, τον Φάνη. Είχαμε βρεθεί στην Πράγα για την EuroPython, δηλαδή το Ευρωπαϊκό Συνέδριο Python. Και είχαμε αναρωτηθεί γιατί δεν υπάρχει αυτό το τέλειο συνέδριο που υπάρχει παντού αλλού, σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης, στην Αμερική, σε όλο τον κόσμο, γιατί δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Οπότε έτσι είπαμε να ξεκινήσουμε το PyGreece, το οποίο ξεκίνησε ως μια online κοινότητα και πέρσι το καλοκαίρι, 1 χρόνο αφότου ξεκινήσαμε, αποφασίσαμε ότι το 2025 θα είναι μια καλή χρονιά για το πρώτο PyCon Greece. Ξεκινήσαμε τη διοργάνωση. Μεγάλωσε πολύ η ομάδα. Είναι πραγματικά τέλεια η ομάδα. Τώρα πλέον σχεδόν 15 άτομα δουλεύουμε στη διοργάνωση, όλοι και όλες εθελοντικά. Και πιστεύουμε ότι θα είναι πάρα πολύ σημαντικό για το ελληνικό community, το οποίο ήταν μικρό, συνεχίζει να είναι μικρό, αλλά όλο και μεγαλώνει, όλο και γίνεται πιο ενεργό. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έτσι έχουμε βάλει το λιθαράκι μας, ας πούμε, όλοι και όλες που είμαστε στην οργανωτική ομάδα, ώστε να γίνει κάτι τόσο ωραίο στην Αθήνα. Ναι, και πιστεύουμε ότι το Python Community στην Ελλάδα, έτσι όπως υπάρχει στο εξωτερικό, μπορεί να φέρει πολλές ευκαιρίες για mentoring, για knowledge sharing, για networking, και να βοηθήσει και individuals και εταιρείες να συνομιλήσουν ο ένας με τον άλλον και γενικότερα να μεγαλώσει και να γίνει πιο active η κοινότητα. Βασιλική, για σένα τι σημαίνει έτσι το πρώτο PyCon Greece? Είναι τέλειο. Εγώ δεν έχω ξαναυπάρξει συνδιοργανώτρια σε συνέδριο. Είναι ακριβώς αυτά που είπε ο Λίσανδρος, δηλαδή πολύ knowledge sharing, η έννοια της κοινότητας και να βρεθούμε όλοι, να μοιραστούμε ιδέες, να μοιραστούμε γνώσεις και να περάσουμε καλά.
Και σε ποιους απευθύνεται? Είναι για πιο, ας το πούμε, senior σε αυτή τη γλώσσα? Απευθύνεται και σε πιο junior ή σε κάποιον που μπορεί να μην ασχολείται και τον ενδιαφέρει να μάθει? Έτσι, πώς μπορείτε να ορίσετε έτσι λίγο καλύτερα το theming και για ποιους απευθύνεται αυτό το συνέδριο? Λοιπόν, το συνέδριο απευθύνεται ουσιαστικά σε οποιοδήποτε άτομο θέλει να μάθει για την Python, είτε είναι προγραμματής ή προγραμματίστρια που ασχολείται επαγγελματικά με το αντικείμενο, είτε γράφει στην Python, είτε γράφει σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Φοιτητές, φοιτήτριες, σε ερασιτέχνες που έχουν πάθος με την Python ή θέλουν να μάθουν. Γενικότερα απευθύνεται σε όλους και το πρόγραμμά μας έχει και ομιλίες και workshops που απευθύνονται σε όλα τα levels. Υπάρχει κάποιο, ας το πούμε, theming που βλέπετε έτσι με τις ομιλίες που έχετε ήδη διαλέξει? Υπάρχει πώς θα το πω, ένα συγκεκριμένο subject που μας απασχολεί περισσότερο ή βλέπετε έτσι πιο γενικά topics? Η αλήθεια είναι ότι φέτος θέλαμε να έχουμε διάφορα θέματα, διάφορες θεματολογίες στο συνέδριο, για να είναι και πιο εύκολο σε όλα τα άτομα να βρουν κάτι που να τους ενδιαφέρει. Οπότε εστιάσαμε σε web development, σε generative AI φυσικά, data and MLOps, security, Python internals, οπότε έχουμε και φυσικά open source και communities. Γενικότερα έχουμε μια μεγάλη γκάμα από θεματολογίες που θα παρακολουθήσει το κοινό μας κατά τη διάρκεια του συνεδρίου. Πέρα από αυτά, θα έχουμε και άλλες δράσεις, όπως είναι το Humble Data, που είναι ένα workshop για beginners, για data science. Και θα έχουμε επίσης και το PyLadies Lunch και γενικότερα διάφορα events που θα έχουν να κάνουν με underrepresented communities. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό, πολύ σημαντικό. Κάποιο άλλο έτσι hint, κανένα έτσι σημαντικό speaker ή κάτι που θα μπορούσαμε να μοιραστούμε, υπάρχει έξτρα? Ένα τυράκι. Μπορούμε να πούμε για τους keynote speakers μας. Φέτος θα έχουμε, πραγματικά χαιρόμαστε πολύ, γιατί ήδη από την πρώτη χρονιά έχουμε 3 άτομα τα οποία θεωρούμε ότι θα είναι πολύ ωραία keynotes. Θα έχουμε την Λαΐς Καρβάλιο, η οποία είναι leader στο Python community, το global, είναι πάρα πολύ ενεργή στο global PyLadies community και έχει πολλά χρόνια εμπειρία στο Python community και νομίζω πολλές ιστορίες και πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες να μας διηγηθεί, οπότε χαιρόμαστε πολύ που θα τις ακούσουμε. Έχουμε τον Γρηγόρη τον Μαραβέλια, ο οποίος είναι καθηγητής αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο στην Κρήτη και χρησιμοποιεί Python στη δουλειά του, οπότε θα μας μιλήσει για έτσι πιο εφαρμοσμένη Python και το πώς πλέον η Python χρησιμοποιείται παντού και κάνει τις ζωές πολλών διαφορετικών επαγγελματιών πιο εύκολη. Και έχουμε και τον Πάμπλο Γκαλίντο Σαλγκάδο, ο οποίος είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Είναι στο Python Steering Council, σε μια 5μελή επιτροπή, η οποία λαμβάνει τις πιο σημαντικές αποφάσεις για το μέλλον της γλώσσας. Είναι Release Manager της Python 3.10 και 3.11. Είναι αστροφυσικός και αυτός, οπότε θα μας μιλήσει ίσως και για Black Hole Physics, που είναι το αγαπημένο του θέμα. Οπότε, ναι, αυτά είναι κάπως τα highlights από το schedule και είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Υπάρχει κάποιο ανοιχτό κάλεσμα ακόμα, π.χ. για sponsors που μπορεί να τους ενδιαφέρει ή ψάχνετε ίσως εθελοντές που μπορούν να βοηθήσουν τις ημέρες του συνεδρίου? Υπάρχει κάποιο κάλεσμα αυτή τη στιγμή ανοιχτό?
Αυτή τη στιγμή προφανώς το κάλεσμα για sponsors είναι ακόμα ανοιχτό. Γενικώς είμαστε χαρούμενοι με το πώς έχει πάει μέχρι στιγμής. Μπορέσαμε και τα πήγαμε καλά, παρόλο που είναι η πρώτη μας χρονιά. Αλλά χρειαζόμαστε κι άλλο, και το κάλεσμα για sponsors είναι ανοιχτό, οπότε γενικώς αν υπάρχουν εταιρείες οι οποίες θέλουν να μας υποστηρίξουν, είμαστε ανοιχτοί για λίγο ακόμη όμως, γιατί έχουμε και κάποια deadlines τα οποία πρέπει να τηρήσουμε. Και το κάλεσμα για volunteers θα ανοίξει πολύ soon. Δηλαδή πιστεύουμε ότι μέσα στις επόμενες 2 εβδομάδες θα ανοίξει και ένα κάλεσμα για volunteers. Γενικώς τα άτομα που θέλουν να κάνουν volunteer on site θα έχουν δωρεάν εισιτήριο. Και θα υπάρχουν διάφοροι ρόλοι στους οποίους θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν άτομα που θα κάνουν volunteer, στο registration, θα έχουμε ένα help desk, σαφώς και ας πούμε session chairs που θα είναι τα άτομα τα οποία θα παρουσιάζουν τους ομιλητές πριν από κάθε παρουσίαση. Οπότε ναι, έχουμε αρκετές ευκαιρίες για άτομα που θέλουν να συνεισφέρουν. Και πολύ καλή ευκαιρία για ανθρώπους που είναι introvert και ντρέπονται να μιλήσουν και να γνωρίσουν κόσμο. Ορίστε, θα πιάσουν ένα πόστο και θα μιλήσουν σε πολύ κόσμο εκείνη την ημέρα. Είναι πολύ καλή ευκαιρία. 100%. Γενικώς νομίζω τα conferences είναι τέλεια μέρη για tech introverts. Συζητήσεις με άλλους techies και έτσι πράγματα τα οποία μας ενδιαφέρουν, παρόλο που είμαστε introverts μας αρέσουν να τα συζητάμε, οπότε νομίζω οποιοδήποτε άτομο έρθει θα είναι κάτι καλό. Κάτι άλλο που δεν έχουμε καλύψει μέχρι στιγμής και πρέπει να το συζητήσουμε, να το πούμε. Ήσαν να πούμε για το Call for Proposals. Ναι, εννοείται. Το Call for Proposals έχει κλείσει δυστυχώς, αλλά μπορούμε να δώσουμε κάποια νούμερα, γιατί πήγε πολύ καλά. Και, θα έχουμε συγκεκριμένα περίπου 30 ομιλίες και 5 με 7 workshops. Workshops ή tutorials. Για τα 30 slots που είχαμε, πήραμε περίπου 150 proposals, δηλαδή σχεδόν πενταπλάσια proposals από αυτά που μπορούσαμε να βάλουμε στο πρόγραμμα φέτος. Και ήταν δύσκολη η επιλογή, έτσι. Δυσκολευτήκαμε αρκετά. Δυσκολευτήκαμε σίγουρα. Ειδικά όταν έχεις πενταπλάσια proposals από αυτά που μπορείς να βάλεις στο πρόγραμμα, είναι δύσκολο σίγουρα. Αλλά ναι, είμαστε το πρόγραμμα για του χρόνου, ορίστε. Δεν χρειάζεται να έχεις το επόμενο proposal. Ισχύει. Και το πολύ ωραίο είναι ότι είχαμε proposals από πολλά διαφορετικά demographics. Είχαμε άτομα από σχεδόν όλο τον κόσμο. Είχαμε από Αμερική, από Αφρική, από Ασία, από Ευρώπη προφανώς. Εντάξει, είναι και το ελληνικό καλοκαίρι ίσως που κάνει πολλά άτομα να θέλουν να έρθουν. 100%. Ναι, εννοείται. Το 1/4 των proposals ήταν από άτομα τα οποία θα μιλούσαν για πρώτη φορά στο συνέδριο, και περίπου το 35% ήταν από άτομα των οποίων θα ήταν το πρώτο PyCon. Οπότε είχαμε διάφορα mix ανθρώπων και γενικότερα μας άρεσε πολύ αυτό. Και στο τελικό πρόγραμμα δηλαδή θα έχουμε ένα ωραίο mix από διαφορετικά backgrounds και από διαφορετικά experiences. Αυτό δείχνει ένα πολύ ωραίο vibe, δηλαδή άμα έχει ξεκινήσει έτσι και μόνο από τα proposals που έχετε λάβει, πιστεύω ότι θα πάει εξαιρετικά και σαν ύλη, ας πούμε, που θα βγει από τα topics, ας πούμε, αλλά και από το κοινό που θα έρθει, που μπορεί να είναι πιο mixed και να έχει πιο πολύ ενδιαφέρον. Έτσι πιστεύω και εμείς, ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα πω καλή επιτυχία προφανώς για την πρώτη αυτή προσπάθεια αυτού του συνεδρίου. Για όσους δεν έχετε βγάλει ήδη εισιτήριο, θα βάλουμε και το link να πάτε γρήγορα να βγάλετε εισιτήριο και να στηρίξετε το ελληνικό community. Και ραντεβού 29 Αυγούστου μετά τα μπάνια, που θα είμαστε ξεκούραστοι και μαυρισμένοι, να έρθουμε Τεχνόπολη να δούμε
τι συμβαίνει στον κόσμο της Python. Τέλεια. Μπορούμε να πούμε κάτι τελευταίο? Βέβαια. Πολύ γρήγορα. Βασιλική, θες να πούμε για το social event? Ναι, λοιπόν, sneak peek. Το social event θα γίνει μία από τις 2 μέρες, αλλά μπορούμε να πούμε άλλα. Λίσανδρε. Θα είναι σε παραθαλάσσιο μέρος ή θα είναι ειδικά? Θα δούμε θάλασσα ή θα δούμε θάλασσα? Θα δούμε κάτι από τα δύο. Είτε θάλασσα είτε πόλη. Δεν ξέρουμε ακόμα. Κατά πάσα πιθανότητα πόλη. Οκ. Και τι είναι αυτό το social event? Δηλαδή, τι μπορεί να... Τι διαφορά έχει από το υπόλοιπο συνέδριο? Θα πιούμε και θα χορέψουμε. Και μπορεί να τραγουδήσουμε. Υπέροχα. Ναι. Θα είναι το ένα από τα 2 βράδια. Κατά πάσα πιθανότητα της πρώτης ημέρας, της Παρασκευής δηλαδή, όπου ναι, περιμένουμε ότι θα περάσουμε πολύ ωραία. Σούπερ. Ανυπομονούμε όλοι να τα πούμε τέλος Αυγούστου, λοιπόν, στην Τεχνόπολη. Τέλεια.